Μακεδονία. Από τη Φιλαρμονική του Δήμου Δοξάτου. Μαρτυρική πόλη και σύμβολο εθνικό. Για άλλη μια φορά, στις 29 Σεπτεμβρίου 1941, το Δοξάτο πότισε με το αίμα των παλικαριών, των ηρώων του, το δέντρο της ελευθεριάς. Γιατί τελικά, ο ηρωισμός δεν είναι ξέχωρος από την ανθρώπινη φύση. Οι Δοξατινοί που δέχτηκαν το βάρος της βουλγαρικής κατοχής δεν ήταν στρατιώτες, εκπαιδευμένοι, οπλισμένοι, έτοιμοι. Ήταν απλοί πολίτες που θέλαν να ζήσουν ελεύθερα και με αξιοπρέπεια. Ήρωας δεν είναι, τουλάχιστον όχι απαραίτητα, αυτός που δεν έχει τη δυνατότητα της επιλογής εάν θα πολεμήσει ή όχι. Ήρωας δεν είναι αυτός που πεθαίνει γιατί δεν μπορεί να κάνει αλλιώς. Ήρωας είναι κατεξοχήν αυτός που έχει τη δυνατότητα της επιλογής να σωθεί ή όχι και επιλέγει να μην υποταχθεί και να μην σωθεί επειδή πιστεύει σε κάτι. Οι άνθρωποι που εκείνο το βράδυ του Σεπτεμβρίου του 1941 στάθηκαν μπρος στα πολυβόλα είχαν την ευκαιρία να γλιτώσουν. Είχαν οικογένειες που δεν ήξεραν πώς και εάν θα επιβίωναν όταν αυτοί χάνονταν. Είχαν λόγους. Λόγους να γλιτώσουν. Λόγους στην ανάγκη να υποταχθούν. Τους προσφέρθηκε η σωτηρία εάν άλλαζαν την εθνική τους ταυτότητα. Κι όμως, κανείς δεν βγήκε από τη σειρά. Αυτό